σας. Μπράβο σας, παιδιά. Λοιπόν, να πούμε ότι σήμερα μαζί μας είναι η Μικαέλα και ο Χρήστος, που η Μικαέλα είναι η δασκάλα και ο Χρήστος ο μαθητής. Αλλά από τον χώρο που παρακολουθήσαμε δεν ξεχωρίζαμε ποιος είναι ο δάσκαλος και ποιος ο μαθητής. Να μας πει, Μικαέλα, να ξεκουραστείτε λίγο, ανάσα, και να μας πείτε τώρα πόσα μαθήματα κάνατε για να πετύχετε αυτό το αποτέλεσμα, Μικαέλα μου. Ήταν πολύ ωραίο. Μπράβο σας. Χρήστο μου, είσαι καταπληκτικός. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συνολικά 5 ώρες. 5 ώρες όλη την εβδομάδα και πετύχατε αυτό. 5 ώρες όλη την εβδομάδα. Ο Χρήστος είναι ένας πάρα πολύ καλός μαθητής. Του ταιριάζει απόλυτα το πάσο το μπλε. Χρήστο μου, κάτι νομίζω. Είναι ένας σταυρομάχος. Υπάρχει κάτι, ένα θεματάκι. Ήξερες και από πριν. Έχω κάνει 2 χρόνια Λάτσιν, αλλά όχι πασοντόμπλε. Όχι πασοντόμπλε. Ήταν η πρώτη φορά που δοκίμασες πασοντόμπλε. Πρώτη φορά. Είσαι στην βάση, αυτό παίρνουμε εμείς, και η Μικαέλα δούλεψε πολύ καλά για να δημιουργήσετε αυτό το τέλειο αποτέλεσμα. Είχα πολύ καλή δασκάλα. Συνεχίστε, αυτός είναι και ο στόχος μας. Άτομα τα οποία δεν είναι επαγγελματίες στον χώρο του χορού, έτσι μπορείτε με την βοήθεια της Μικαέλας και του Ντίνο μας να πάρετε κάποια μαθήματα χορού, να απευθυνθείτε κοντά μας. Εδώ είμαστε εμείς, θα σας φέρουμε σε επαφή με τους δασκάλους σας και μετά βεβαίως θα έρθετε και θα μας προσφέρετε θέαμα εδώ να δούμε τι έχετε μάθει. Το μόνο που δεν καταφέρετε είναι να μας μάθετε με εμένα. Θα το πετύχουμε όμως. Θα το καταφέρουμε. Χρήστο μου, να δοκιμάσω. Βεβαίως, γιατί όχι. Όλοι μπορούν να το κάνουν. Μικροί, μεγάλοι, άντρες, γυναίκες. Είσαι παράδειγμα και εσύ για τους άντρες που είναι λίγο πιο διστακτικοί να μπουν σε αυτό το χώρο. Θέληση και αγάπη να υπάρχει. Θέληση και αγάπη, παιδιά. Μπράβο σας, συνεχίστε. Είσαστε πολύ ταλαντούχοι και οι δύο. Και εμείς χαιρόμαστε που σας είχαμε σήμερα στην εκπομπή. Να είστε καλά. Και εμείς το ίδιο. Συνεχίζουμε εμείς μουσική ανάσο και επιστρέφουμε. Σας έχουμε πει συμβουλές